Επιστροφή στην εκπομπή και όπως σας υποσχεθήκαμε, το μέλος της τεχνικής ηγεσίας, Χριστάκης Δαμιανού, μέλος της τεχνικής ηγεσίας της ΑΕΛ, στην τηλεφωνική μας γραμμή. Κύριε Δαμιανού, καλό μεσημέρι. Καλό μεσημέρι. Επειδή πρώτη φορά έχουμε την ευκαιρία να συνομιλήσουμε για φέτος, σε μεσημεριανή εκπομπή, ξεκαθαρίστε μας το ρόλο σας στην τεχνική ηγεσία της ΑΕΛ. Είναι ένας ωραίος ρόλος. Δηλαδή. Εκεί, Χρήστο μου, είμαι παρατηρητής. Εκεί να βοηθήσω όποιον με χρειαστεί, με τον τρόπο μου να βοηθήσω να έχουμε καλύτερη οργάνωση, να βοηθήσω και να στηρίξω όσο μπορώ περισσότερο τον Χριστάκη τον Χριστοφόρου και γενικά να βοηθήσω με την ΑΕΛ να μπει σε έναν καλό δρόμο για να έχει μέλλον, για να έχει παρόν. Αυτά. Δηλαδή, σίγουρα διαφέρει από την πρώτη φορά που αναλάβατε εκεί πόστο. Παρατηρητής για όλους και για όλα. Νομίζω να δεν στάθουμε στους ρόλους. Εντάξει, προσπαθώ να παίξω τον ρόλο μου σωστά για τον καλό του σωματείου. Μα πλέον στο ποδόσφαιρο ο κάθε ρόλος είναι σημαντικός. Το κάθε πόστο είναι σημαντικό και ιδιαίτερα σε ομάδες, μεγάλες ομάδες όπως η ΑΕΛ. Σίγουρα. Όλες οι ομάδες χρειάζονται εκεί να υπάρχουν οι κατάλληλοι άνθρωποι. Όχι μόνο που αγαπούν το άθλημα, αλλά υπάρχουν και οι γνώσεις και η εμπειρία, ώστε η βοήθεια να είναι μια βοήθεια επιστημονική, μια βοήθεια σωστή, για να υπάρχει μέλλον. Διότι δεν μπορούμε στην τύχη συνεχώς να εργαζόμαστε στην τύχη. Πρέπει τα σωματεία να εργάζονται πάνω σε επιστημονική βάση, να είναι πιο σωστά οργανωμένα, για να μπορούν να έχουν και την ανάλογη ανάπτυξη και πρόοδο. Κακά τα ψέματα, μπόλικη δουλειά, έτσι. Μπόλικη δουλειά, ευχάριστη δουλειά. Εντάξει, χρειάζεται υπομονή από όλους. Χρειάζεται να δώσουμε όλοι απλόχερα εμπιστοσύνη στο Χριστάκη τον Χριστοφόρου. Έναν παιδί γέννημα θρέμαν της ΑΕΛ, έναν παιδί σοβαρό, με γνώσεις, με θέληση για προσφορά. Γι' αυτό πρέπει όλοι μας να κάνουμε υπομονή και όλοι μας να το στηρίξουμε. Από εκεί πέρα, ποιες είναι οι πρώτες κινήσεις σε αυτόν τον τομέα? Οι πρώτες μας έγνοιες, ας το πούμε, είναι να φέρουμε την ομάδα στον καλό δρόμο, να μπει, να παίζει σωστό ποδόσφαιρο, διότι τελευταία κάπου, να μην πω τη λέξη παραπέει, κάπου ψάχνεται για να γίνουμε ομάδα. Ο στόχος όλων εκεί είναι να ανέβει η ψυχολογία, να δώσει ο κάθε ποδοσφαιριστής από το υπάρχον υλικό αυτόν το οποίο μπορεί πραγματικά να δώσει, να δέσουμε σαν ομάδα, να γίνουμε ομάδα, να γίνουμε μια καλή οικογένεια και να πιάσουμε εκείνον το οποίο προνοούν οι δυνατότητες που υπάρχει στην ομάδα. Εντάξει, λέγονται και γράφονται πάρα πολλά. Υπάρχει διάθεση για να προαχθούν κάποια νεαρά παιδιά, να έρθουν παίχτες νεαρής ηλικίας? Κοιτάξτε, είναι πολύ γρήγορα να μιλούμε τώρα για... Σίγουρα ο στόχος είναι και πρέπει να είναι να βρούμε νεαρά ταλέντα, να βρούμε ελίστες στο τέλος της ημέρας και να τους φέρουμε κοντά στην ομάδα. Αλλά είναι πολύ γρήγορα. Τώρα αυτή τη στιγμή επίγον πρέπει να επανέλθει η ομάδα σε σωστούς ρυθμούς, να διεκδικήσουμε νίκες, να διεκδικήσουμε την πρόκριση μας στο κύπελλο και όλα μετά σιγά σιγά νομίζω η κάθε δουλειά θα πάρει τον δρόμο της. Αελίστας είναι και ο Μάριος Νεοφίτου, για τον οποίο έχουν γραφτεί πολλά. Δεν θέλω να πάρω, το μόνο που θέλω να ευχηθώ στον Μάριο ότι καλός, ότι πώς τον πάρει, ότι δουλειά κάνει παρακάτω. Δεν θέλω να κάνω οποιαδήποτε κρίση ή να πω οτιδήποτε. Θα του δοθεί άλλο πόστο. Δεν γνωρίζω. Μιας και αναφέρετε κύπελλο, είναι μια καλή δίωδος για να θευτεί με επιτυχία η φετινή χρονιά, έτσι. Και δύσκολη κλήρωση για δεύτερη φάση. Κόντρα στον εθνικό, έτσι, στα πρόσφατα. Κοιτάξτε, εμένα δεν με απασχολεί τόσο η κλήρωση όσο να ανέβει η ομάδα. Εγώ θέλω να βλέπω την ΑΕΛ και να την ευχαριστιόμαστε όλοι, να παίζει σωστό ποδόσφαιρο, να ανέβει, να παίζει με πάθος, να αγωνίζεται για την νίκη, όλα τα παιδιά να δίδουν όλα τα άπαν των δυνάμεών τους και όλα τα άλλα νομίζω θα έρθουν με την ώρα. Είναι μια κλήρωση, μπορεί να ήταν και χειρότερη, μπορεί να ήταν και καλύτερη, εντάξει. Για να διεκδικήσεις το κύπελλο πρέπει να βγάλεις και τον εθνικό. Βάζοντας κάτω κάποια δεδομένα, ποιο θεωρείτε ότι έχει μεγαλύτερη σημασία? Είναι ψυχολογία, το ρόστερ ή κάτι άλλο? Είναι μια πάρα πολύ δύσκολη ερώτηση, ειλικρινά μια πάρα πολύ δύσκολη ερώτηση που
αυτή τη στιγμή, εάν κάνω οποιαδήποτε σχόλια ή οποιαδήποτε κρίση, ίσως να είμαι λάθος. Ως παρατηρητής πάντοτε. Δεν θέλω να μπω σε τέτοια διαδικασία. Υπάρχουν κάποια προβλήματα, χρειάζεται σκληρή δουλειά. Θα δώσουμε όλες μας τις δυνάμεις, όλες μας τις εμπειρίες, τις γνώσεις μας, να βοηθήσουμε τα παιδιά για το καλύτερο. Επειδή ο κόσμος έχει μπει σε πολλές παρατάξεις, υπάρχει ένας προβληματισμός και η αλήθεια ότι είναι για πρώτη φορά μετά από τόσα χρόνια πρωταγωνιστικής πορείας εντοπίζονται τέτοια προβλήματα, κύριε Δαμιάνου. Κοιτάξτε, θα έπρεπε να φτάσουμε σε αυτό το σημείο. Ναι, έτσι είναι το ποδόσφαιρο δυστυχώς. Βλέπουμε ομάδες με τεράστιους προϋπολογισμούς να σέρνονται, Manchester United, Liverpool κλπ. Αυτό είναι το ποδόσφαιρο. Φαίνεται ότι έγιναν κάποιοι λάθη χειρισμοί, κάποιες επιλογές κλπ. Τώρα, εάν πιάσουμε να εξετάσουμε αυτά τα πράγματα και να δώσουμε ευθύνες, ποιος φταίει και ποιος δεν φταίει, ειλικρινά δεν διορθώνουμε τίποτα, αντιθέτως δημιουργούμε πρόβλημα στην ομάδα. Αυτά είναι τα δεδομένα, αυτή είναι η reality, αυτή είναι η πραγματικότητα. Πρέπει όλοι να συμβιβαστούμε στα δεδομένα και να προσπαθήσουμε να τα βελτιώσουμε. Εάν ψάξουμε τώρα να δώσουμε ευθύνες στον Γιάννη, στον Κωστή, στον άλλο και να ψιθύρει, συκοφαντίες κλπ. Μόνο ζημιά κάνουμε στην ομάδα. Ζητώ υποστήριξη, ζητώ ψυχραιμία, ζητώ ηρεμία για να διορθώσουμε αυτά τα οποία μπορούν να διορθωθούν. Κακά τα ψέματα, έχετε κάποιες συζητήσεις με τον Πρόεδρο? Έχει οριοθετηθεί κάποιο χρονοδιάγραμμα για να στεφθεί με επιτυχία αυτή η προσπάθεια ή κάποιοι περιορισμοί? Ο Πρόεδρος άφησε λευκό στο Χριστάκη τον Χριστοφόρο να χειριστεί όλα αυτά τα θέματα. Εμείς εκεί είμαστε οι βοηθοί του, είμαστε οι άνθρωποι που θα τον βοηθήσουμε σε ό,τι μας χρειαστεί. Και θα κάνουμε ό,τι μπορεί ο καθένας μας να τον βοηθήσουμε. Όμως το πάνω χέρι το έχει ο Χριστάκης ο Χριστοφόρου. Επαναλαμβάνω ότι είναι άξια εκεί, είναι ένα σοβαρό παιδί, έχει τις γνώσεις του, έχει τα οράματά του. Πρέπει να τον στηρίξουμε για το καλό και μόνο του σωματείου. Αυτή η ατάκα ελευκό. Έχουν δοθεί τα ενία στον κύριο Έχει και το ρίσκο της. Έχει και το ρίσκο της. Και δεν ρωτάτε κάποιος, γιατί δεν γινόταν αυτό και τα προηγούμενα χρόνια? Δεν δινόταν ελευκό η ομάδα στους προηγούμενους προπονητές? Θέλετε να απαντήσω? Ασφαλώς, λέει και ο φίλος 856, λέει και ο φίλος 856, κύριε Δαμιανού. Είναι το 10ο καλό, κύριο Ζαμιανού. Full respect. Γι' αυτό δεν με απαντήσεις. Να απαντήσω εγώ. Ναι. Εγώ θα προσπαθήσω να βοηθήσω όσο μπορώ. Και πρέπει όλοι να το αποδεχτούν. Δηλαδή τι θαύματα δεν γίνονται τη σήμερον ημέρα. Δεν γίνονται θαύματα. Θέλει σκληρή δουλειά, θέλει οργανωμένη δουλειά και πιστεύω ότι μια ομάδα που δουλεύει οργανωμένα, δουλεύει σωστά, έχει μέλλον. Κάπου στην Κύπρο αρκετές ομάδες, ίσως και η ΑΕΛ σε κάποιες περιπτώσεις, δουλεύουμε στην τύχη. Η τύχη θα φέρνει αυτά τα αποτελέσματα που είχαμε φέτος. Γνωρίζετε σίγουρα περισσότερα πράγματα και καταστάσεις από την νοοτροπία που διέπει την ΑΕΛ. Αντιλαμβάνεστε ότι είναι πολύ σημαντικό για να επιτευχθεί με επιτυχία αυτό το έργο. Είναι και κάποια θετικά αποτελέσματα, κάποιες ενδείξεις, ο κόσμος να πιστεί. Δεν το συζητώ. Διαφέρει πολύ η νοοτροπία που έχει ως σωματείο η ΑΕΛ από πολλές άλλες ομάδες. Κακά τα ψέματα. Νομίζω ότι όλοι οι Κύπροι το ίδιο είμαστε. Βιαζόμαστε για αποτελέσματα, θέλουμε άμεσα αποτελέσματα. Εντάξει, κατανοώ τον κόσμο. Κατανοώ και έχει δίκιο ο κόσμος. Υπάρχουν τόσα προβλήματα στην κεφαλή του, υπάρχουν άλλα προβλήματα επιβίωσης. Εμείς τουλάχιστον του δίνουμε λίγο χαρά μέσω του αθλητισμού, μέσω του ποδοσφαίρου, μέσω της αγάπης που έχει ο κάθε αελίστας. Είναι πολύ φυσιολογικό αυτό το πράγμα. Αλλά πρέπει όλοι μας να δείξουμε λίγη κατανόηση και λίγη υπομονή. Φανταστείτε να μην το θέλουμε εμείς αυτό το πράγμα. Να δώσουμε χαρά, να πάει η ομάδα καλύτερα. Θα κάνουμε ό,τι είναι δυνατόν να το πετύχουμε. Από όσο δουλέψατε μέχρι τώρα, είδατε κάποια πρώτα σημάδια? Και βεβαίως υπάρχει μια βελτίωση. Πρώτα υπάρχει έναν καλύτερο κλίμα. Πάμε να μοιάσουμε σαν μια οικογένεια που για μένα είναι ίσως το πιο σημαντικό. Δηλαδή να πιένεις πάνω και να είσαι χαρούμενος. Όλοι μας να πιένουμε και είμαστε χαρούμενοι στη δουλειά μας. Αυτός ο αέρας, αυτό το ότι να υπάρχει έναν κλίμα αλληλοσεβασμού,
Είναι πολύ σημαντικό. Πάντως ο κύριος Χριστοφόρου άφησε να νοηθεί. Άφησε, λέω, να νοηθεί. Μπορεί να το έχω κλάβει και λαθασμένα. Ότι αυτός ο αλληλοσεβασμός δεν υπήρχε παλαιότερα. Όταν θα... Πού το λέει τώρα. Εντάξει, κάποια προβλήματα υπήρχαν. Κάποια προβλήματα. Δεν μου αρέσει να βλέπω πίσω. Εγώ πάντα θέλω να βλέπω το παρόν, προσδοκώντας σε έναν καλύτερο μέλλον. Ότι όταν πηγαίνεις πίσω, να ξέρετε ότι μόνο προβλήματα δημιουργάς. Τώρα ο πεις μαθαίνεις από το λάθη. Οκ. Και τι έγινε. Ναι. Απλά έτσι λίγο για να μας δώσετε το κλίμα που υπάρχει όσον αφορά την μεταγραφική περίοδο Ιανουαρίου. Υπάρχει πρόθεση να γίνουν κινήσεις οι οποίες να βοηθήσουν άμεσα την ομάδα σε νευραλγικές θέσεις, ή θα γίνει έτσι και στην άκρη του μυαλού να είναι με την προοπτική έτσι, οι παίχτες που θα έρθουν? Από ό,τι έχω μιλήσει με τον κύριο Χριστοφόρου, ο στόχος είναι, εάν βρεθούν, ξέρετε πόσο δύσκολα είναι αυτή την εποχή να βρεθούν ποδοσφαιριστές πανέτοιμοι που να έρθουν αμέσως και να βοηθήσουν. Είναι δύσκολο. Όμως ο πρώτος το στόχος αυτός είναι. Να έρθουν έτοιμοι ποδοσφαιριστές να μπουν πραγματικά να βοηθήσουν την ομάδα. Ναι. Με Αϊρώσα. Αυτό ήταν. Ναι. Ήδη ο Σακέτη είναι η πρώτη μεταγραφή. Μένει να ξεκαθαρίσει το θέμα Αϊρώσα, κύριε Δαμιανού. Αυτοί οι δύο είναι υποψήφοι αφού πληρούν αυτά τα οποία είπαμε προηγουμένως. Δεν είναι ξεκάθαρο του Σακέτη. Του Σακέτη δεν είναι ξεκάθαρο, κύριε. Συγγνώμη. Του Σακέτη δεν είναι ξεκάθαρο ακόμη ότι θα αποτελέσει πρώτη εσωτερική. Και θα αποφασίσει ο κύριος Χριστοφόρου. Φαίνεται ότι το παιδί πάει πολύ καλά και ότι θα είναι πανέτοιμος με την έναρξη της νέας μεταγραφικής περίοδου, θα είναι πανέτοιμος. Αυτό είναι που κοιτάζομαι. Νομίζω να φέρουμε ποδοσφαιριστή που να θέλει 3 μήνες προετοιμασία. Σίγουρα. Μπορεί να ισχύει αυτό και για τον Αϊρώσα, που θέλει εγκληματισμό για αρκετά μεγάλο διάστημα. Ο Αϊρώσα είναι υποψήφιος, εάν τηρεί αυτά τα κριτήρια τα οποία είπαμε, εάν πραγματικά θα είναι πανέτοιμος στις αρχές του Ιανουαρίου, γιατί όχι. Είναι μια δοκιμασμένη λύση. Αλλά είναι έτοιμος. Πανέτοιμος είναι δύσκολο. Είναι δύσκολο να πει κάποιος πανέτοιμος για έναν παίχτη ο οποίος έχει τόσο καιρό να αγωνίσει. Σίγουρα. Ναι. Άρα υπάρχουν κάποια ρίσκα τα οποία θα τα δούμε και θα αποφασίσει ο κύριος Χριστοφόρου για το τι θα γίνει. Και βεβαίως γεμίζει και η ομάδα με κάρτες, φεύγει ο Καρλίτος, υπάρχουν κάποια θέματα τα οποία σίγουρα θα βάλετε όλα να τα προσμετρήσετε για να πάρετε τις τελικές σας επιλογές. Σίγουρα υπάρχουν κάποια προβλήματα τα οποία θα δούμε και θα δει με ποιον τρόπο θα ενισχύσουμε την ομάδα καλύτερα. Μια λίστα με υποψήφιους στόχους φαντάζομαι έχει ήδη ετοιμαστεί με ποδοσφαιριστές που ενδιαφέρουν. Ναι, έχει αρκετό καιρό που ο κύριος Χριστοφόρου βλέπει ποδοσφαιριστές και προσπαθεί και αυτός. Δουλεύει, μπορεί να σας πω ότι δουλεύει 18 ώρες τουλάχιστον την ημέρα αυτός ο άνθρωπος. Βλέπει, ακούει, παίρνει πληροφορίες. Δηλαδή δεν είναι ο άνθρωπος που θα κάνει κάτι στην τύχη. Και αυτόν το χαίρομαι ειλικρινά. Διότι αυτή είναι η σωστή διαδικασία. Και έρχεται να προσθεθεί με το ελευκό. Γιατί όταν μιλάμε ελευκό και έχει την ευθύνη, σίγουρα πρέπει να δείξει τη δουλειά του. Ότι έκανε μια δουλειά από πίσω, ότι το έψαξε για κάθε επιλογή. Γιατί ξέρεις, στην Κύπρο, εκτός της νοοτροπίας που έχουμε και μια τάση εύκολα να κατηγορούμε και να δαχτυλοδείχνουμε τον οποιοδήποτε. Θέλουμε και θύματα. Το πιο εύκολο πράγμα είναι να κατηγορούμε και να συκοφαντούμε τον άλλο. Αυτό είναι το πιο εύκολο. Ας αφήσουμε τον άνθρωπο να δουλέψει. Εγώ επαναλαμβάνω από τη δική μου πείρα ότι αυτή την περίοδο δεν είναι και τόσο εύκολο να βρούμε τον πιο κατάλληλο ποδοσφαιριστή για την ομάδα μας. Το γνωρίζουμε όλοι αυτά. Ο άνθρωπος θα προσπαθήσει. Θα προσπαθήσουμε όλοι εκεί να βρούμε ό,τι καλύτερο. Βγήκαν και κάποια δημοσιεύματα. Υπάρχει και κάποιο ρίσκο, υπάρχει και τύχη καμιά φορά. Βγήκαν και κάποια δημοσιεύματα προς τα έξω ότι ο Ρουί Τζούνερ απαιτεί ένα ποσό γύρω σε 100.000 ευρώ. Μάλιστα ο ίδιος πρώην τεχνικός διευθυντής της ΑΕΛ διαψεύδει μέσω δηλώσεων ότι σε καμία περίπτωση ποτέ δεν απέτυσα τέτοια χρήματα και πονώ την ΑΕΛ κτλ. Έπειτα θα διαβάσουμε και τις δηλώσεις. Με αυτή την περίπτωση είναι ένας άνθρωπος που δούλεψε 4 χρόνια με την ΑΕΛ. Επί καιρό Πάμπου Χριστοδούλου, όταν και ο κύριος Χριστοδούλου, οφείλω να ομολογήσω, είχε ελευκό την ομάδα. Και θυμάστε τι έγινε εκείνη τη χρονιά. Υπήρχε η επιτυχία, ανεπανάληπτη επιτυχία που κερδίσαμε το πρωτάθλημα. Δεν μπορώ, παιδιά, να πω τίποτα, γιατί δεν γνωρίζω πραγματικά.
Δεν γνωρίζω. Αυτό μπορεί να γίνει σε 1 χρόνο, μπορεί να γίνει σε 2 χρόνια. Το πλάνο. Δεν ξέρω τι συμβαίνει με τον Ρούι. Απλώς γνωρίζω ότι δεν είναι κοντά στην ομάδα. Αλλά το εάν του χρωστούν, αν δεν του χρωστούν κλπ. Ούτε με αφορά νομίζω, αλλά ούτε και γνωρίζει. Με την αφοπλιστική ειλικρινά που σας διακατέχει έτσι εγκατακλείδη, τι μήνυμα θα θέλατε να δώσετε στον κόσμο της ομάδας για να επίδειξει για τη δέουσα υπομονή? Ναι, καταρχήν πρέπει να καταλάβει τουλάχιστον ότι και εμείς που είμαστε εκεί αγαπούμε το ίδιο την ομάδα. Τουλάχιστον. Να μην λέμε εμείς παραπάνω, εσείς πιο λίγο. Όλοι θέλουμε το καλό αυτού του σωματείου. Από όλους υπομονή, θα γίνει σκληρή δουλειά, θα γίνει τίμια δουλειά, δεν πρόκειται να χαθεί ή να πεταχτεί 1 ευρώ χωρίς να υπάρχει λόγος. Αυτόν το υπόσχομαι. Δεν θα χαθούν λεφτά δεξιά και αριστερά και περιμένουμε κι εμείς κάτι το καλύτερο. Κάτι το καλύτερο για το σωματείο. Ωραία, και να φανούν τα αποτελέσματα, έτσι. Και να φανούν τα αποτελέσματα. Σίγουρα, χωρίς αποτελέσματα στην Κύπρο είσαι χαμένος. Όσο σωστά για δουλεύει. Ένα τελευταίο μήνυμα των 2.40. Τα πράγματα είναι απλά, κύριε Δαμιανού. Λέει επαγγελματισμός, υπευθυνότητα και ώρα. Αυτά που σημειώσατε. Τα σημαντικά στοιχεία για ένα υγιές περιβάλλον. Ναι, επαναλάβε μου και δεν ακούσα. Επαγγελματισμός, υπευθυνότητα και όραμα, λέει κάποιος φίλος. Κύριε Δαμιανού. Σίγουρα πλέον το είπα από την αρχή. Πρέπει να δουλεύουμε επαγγελματικά. Καμιά φορά γίνεσαι και ψυχρός, αλλά αυτό πρέπει να συμβαίνει μες σε σώμα. Να είσαι επαγγελματίας ψυχρός. Μπορεί σε κάποιον να μην αρέσει, μπορεί κάποιες αποφάσεις να μην γίνονται αρεστές, αλλά εσύ είσαι ο επαγγελματίας, εσύ είσαι υπεύθυνος και έτσι πρέπει να πράττεις. Μάλιστα. Λοιπόν, κύριε Δαμιανού, σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την κουβέντα που κάναμε. Εγώ σας ευχαριστώ. Καλή συνέχεια. Να είστε καλά. Και καλή δουλειά. Ευχαριστώ πολύ.